Αυτό λοιπόν είναι το CRF το 300 το L. Ένα από τα τελευταία ψευτοεντούρο που υπάρχουν στην ευρωπαϊκή αγορά. Ουσιαστικά είναι αυτό και το KLX. Στην αφρικανική, στην ασιατική και στην αμερικάνικη αγορά υπάρχουν ψευτοεντούρο ακόμα μικρών κυβισμών, 300, ό,τι θέλετε. Εδώ δεν υπάρχουν. Λοιπόν, αυτό είναι αρκετά σημαντικό και θέλω να μιλήσουμε για αυτό το πράγμα, να τοποθετήσουμε αυτό το μηχανάκι στη σημερινή αγορά. Ο φίλος μας ο Γιώργος, ο οποίος μας παραχώρησε το μηχανάκι, δεν θα είναι μαζί μας, θα το κάνω όμως εγώ πιστεύω με αρκετά καλό τρόπο. Για όσους δεν έχουν δει το βίντεο το κεντρικό με το review του μηχανακιού στο YouTube, να πάνε να το δούνε. Αλλά για να σας βάλω στο κλίμα θα κάνω μια περίληψη για το μηχανάκι. Πρόκειται για μια μοτοσικλέτα η οποία είναι πάρα πολύ καλή κατασκευή, πάρα πολύ ποιοτικό μηχανάκι. Ουσιαστικά είναι για έναν έφηβο και τη φιλενάδα του ή για κάποιον να τον εφέρει στο χώμα, να του κάνει μια εισαγωγή στο χώμα. Ένα μηχανάκι το οποίο παράγει από το μονοκίνητρο υδρόψυχο τον κινητήρα του 27 άλογα και 26,6 Nm, τα οποία είναι όχι τα πιο δυνατά, αλλά είναι μια χαρά για την κατηγορία, μια και πρόκειται για ένα ελαφρύ μηχανάκι, λίγο βαρύτερο από τα 140 κιλά. Οι δυνατότητες του είναι καλές σχετικά στο χώμα, αναφορικά σαν ψευτοεντούρο και όχι σαν εντούρο φυσικά. Και αξιοπρεπέστατες στην άσφαλτο, με αποτέλεσμα όποιος το οδηγεί να αισθάνεται ασφαλής. Μία κοπέλα είναι ασφαλής απάνω, ένας νεαρός είναι ασφαλής απάνω, γενικότερα είναι ένα πάρα πολύ φιλικό μηχανάκι. Ο εξοπλισμός του είναι αρκετός για αυτό που κάνει, δηλαδή έχει ένα ρολόι με πάρα πολλές ενδείξεις και ένα κίτιο για εργαλεία, μια εργαλειοθήκη όπως είχαν παλιά τα μηχανάκια, τα οποία είναι υπέρα αρκετά, και σε αυτό το μηχανάκι βλέπετε εξτρά από τον ιδιοκτήτη, σκάρα, χερούλια για το box, την εξτρά εδώ πέρα τη ζελατινούλα, προστασία εδώ πέρα της Άκερμπης και ποδιά κάτω για την προστασία του κινητήρα. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε όμως, αφού γνωρίσαμε εκ του προχείρου το μηχανάκι στα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Στην αρχή, πολύ παλιά, να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή, τα λέγαμε Elsinore και ήταν κόκκινα. Μετά τα είπαμε CR και ήταν κόκκινα. Αυτό το CR και κόκκινα είχε έναν αέρα από Husqvarna στα 70's, μια και όπως ξέρετε, αυτοί που ασχολείστε με το χώμα, τα motocross μηχανάκια της Husqvarna λέγονται επίσης CR και εκείνη την εποχή ήταν κόκκινα. Βέβαια, εκείνη την εποχή η Husqvarna ήταν η κρατεότερη εταιρεία μοτοσικλετών στην αγορά, ειδικά όσο αφορά τα χωμάτινα μηχανάκια. Ό,τι ταινία και να έβλεπες κόκκινα Husqvarna. Είτε με τον Charles Bronson, είτε με τον Terence Hill, είτε με τον Steve McQueen, είτε οτιδήποτε. Έτσι λοιπόν ήταν λογικό οι Ιάπωνες να ακολουθήσουν αυτή την πεπατημένη. Έτσι ονομάσαν το μηχανάκι τους και αυτή CR το χωμάτινο και το κάναν κόκκινο. Όμως όλα αυτά τα χρόνια στα 80's και στα 70's, ειδικά στα 80's που καταλάβαινα τον κόσμο και οδηγούσα, όταν είχα στο μυαλό μου το CR ήταν δύο πράγματα. Ή ένα κίτρινο μπλε σκαφτικό από τη Σουηδία ή ένα πορτοκαλοκόκκινο σκαφτικό από την Ιαπωνία. Και στις δύο όμως περιπτώσεις ήταν δίχρονο. Δηλαδή το λογότυπο CR στο μυαλό μας ήταν de facto δίχρονο. Τα χρόνια πέρασαν
και το CR, το λογότυπο CR, το οποίο το αγαπήσαμε, όλοι το αγαπήσαμε, ειδικά όταν ήταν αυτοί οι φοβεροί οι Αμερικάνοι πιλότοι και πέραν τα πρωταθλήματα στα 500 κυβικά, τα motocross, δηλαδή κάτι απίστευτοι πιλότοι. Τέλος πάντων, αυτό ανήκει σε μια άλλη εποχή. Αυτό λοιπόν το CR που το είχαμε στο μυαλό μας σαν δίχρονο και μάλιστα 500 κυβικά, το μεγαλύτερο, το πορτοκαλί του 86-87 με το HRC, το πάνω τα λογότυπα, να τρέχει, να σκοτώνει, να σκάβει πίστες κλπ. Ξαφνικά αυτό το CR απόκτησε ένα F στο τέλος, το οποίο F σημαίνει φυσικά 4, δηλαδή 4, και έτσι ξαφνικά το δίχρονο έγινε τετράχρονο και μπήκαμε στη μόδα που σιγά σιγά χάνεται και αυτή πια, ξαναεπιστρέφουμε στο παρελθόν και στα δίχρονα, αυτή των τετράχρονων κινητήρων στο χώμα. Και δεν έφταναν όλα αυτά. Κάπου στα τέλη της δεκαετίας του 90 αρχίζει το CR, αν και δίχρονο, και γίνεται και λίγο ψευτοεντούρο και έχουμε το CRE. Δίχρονο μεν, ψευτοεντούρο δε. Και κάποια στιγμή, κάπου στη δεκαετία των 10s, έρχεται το CRF 250, ο πρόγονος αυτής της μοτοσικλέτας. Ένα μηχανάκι το οποίο εκείνη την εποχή στα μέσα της δεκαετίας του 10 κατασκευαζόταν, αν θυμάμαι καλά, που θυμάμαι καλά, στην Ιαπωνία. Πολύ σημαντικό, γιατί λίγες μοτοσικλέτες κατασκευαζόταν ακόμα στην Ιαπωνία. Μία από αυτές ήταν το 250. Το 250 είχε ένα κινητήρα ο οποίος ήταν 22 άλογα, δεν. Μετά απόκτησε ένα κινητήρα 24 άλογα, κάτι πήγε να γίνει. Τελικά στην τελευταία του μορφή, αυτήν εδώ που έχουμε μπροστά μας από το 2021, μπορεί να μην φτιάχνεται όπως και τίποτα πια στην Ιαπωνία, για μένα δεν έχει καμιά σημασία, για μένα είναι ένα ποιοτικό μηχανάκι, ξεκάθαρα ποιοτικό. Δεν με ενδιαφέρει που είναι φτιαγμένο το μηχανάκι, με ενδιαφέρει αυτό που βλέπω. Και αυτό που βλέπω είναι ένα ποιοτικό, εξαιρετικό μηχανάκι. Απέκτησε 27 άλογα. Τα 27 άλογα, για ψευτοεντούρο πάντα κρινόμενα, δεν βάζουν και φωτιά στα χώματα, αλλά κινούν το μηχανάκι αξιοπρεπώς. Τοποθετήσουμε λοιπόν αυτό το μοτοσικλετάκι, αφού κάναμε αυτή την ιστορική αναδρομή, μου δόθηκε η ευκαιρία εξαιτίας του ονόματος να κάνω αυτή την ιστορική αναδρομή, στο χωροχρόνο της μοτοσικλέτας σήμερα. Λοιπόν, Γεωργία, τα πράγματα έχουν ως εξής. Έχουμε δύο ουσιαστικά ψευτοεντούρο σήμερα στην ελληνική αγορά. Το KLX, το οποίο παίζει να υπάρχει και να μην υπάρχει όταν θα βγει το βίντεο, και έχουμε και το CRF το 300L. Είναι δύο ιαπωνικά ψευτοεντούρο στην ελληνική αγορά, τα οποία μάλιστα είναι κατασκευασμένα και στην ίδια χώρα. Και σε ρωτάω, έχουν δουλειά αυτά τα δύο ψηλόφτερα μηχανάκια απέναντι στα τόσα μονοκύλινδρα και δικύλινδρα adventure μηχανάκια? Δηλαδή έχουμε τη σειρά T από τη SIM, έχουμε τα Vodge, έχουμε τα QJ, έχουμε τα MT, τα 450. Υπάρχουν στην ελληνική αγορά πολλά μηχανάκια, είτε με έναν είτε με δύο κύλινδρους, τα οποία όμως είναι adventure. Έχει καμιά δουλειά και είναι πολύ φτηνότερα. Πολύ φτηνότερα. Το αφήγημα, ξέρεις, είναι ότι η μοτοσικλέτα φτιάχνεται εκεί που φτιάχνεται για να είναι φτηνότερη. Έτσι τουλάχιστον αναφέρει επισήμως η Honda. Βέβαια φτηνότερη δεν είναι, η ακριβότερη είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει έχει δουλειά στην αγορά. Κοίταξε να δεις. Για την αγορά δεν ξέρω αν έχει, αλλά είναι ένα άλλο πράγμα. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Και πιστεύω ότι αυτό είναι ένα σπορ, ωραίο μηχανάκι, να κυκλοφορείς, να πας στην παραλία, να πας σε ένα χωματόδρομο, να πας μια ντουράδα. Τα άλλα είναι βαριά μηχανάκια, θεωρώ, σε σχέση με αυτό. Όχι, δεν είναι βαριά. Όχι, δεν είναι βαριά. Όχι, δεν είναι βαριά. Για μένα π.χ. είναι πιο ευαίσθητα στην πτώση, έχουν πιο πολλά πράγματα να σπάσουν. Ναι. Αλλά παραδείγματος χάρη ένα 400 δεν είναι πιο βαρύ, είναι ένα μηχανάκι. Όχι, 400 δεν είναι. 300 δεν είναι πιο βαρύ. Ή άντε ένα δικύλινδρο, ένα μητάφ να είναι λίγο πιο βαρύ. Είναι όμως άλλη κατηγορία. Θα σου πω γιατί αυτό το μηχανάκι έχει και
και κατ' επέκταση και το KLX, για ποιο λόγο έχουν δουλειά στην ελληνική αγορά και ανά πάσα στιγμή και ώρα θα έχουν. Γιατί προβάλλουν κάτι εντελώς διαφορετικό. Προβάλλουν το ψευτοεντούρο. Δεν είναι ούτε ρέπλικες Dakar, με τη μετόπα εκεί πέρα, αν και έχει βάλει εδώ ο φίλος μας το έτσι, ούτε είναι ρέπλικες Dakar, ούτε είναι γενικότερο adventure, ούτε τίποτα. Είναι ψευτοεντούρο. Dual purpose που λένε και οι ξένοι. Άρα λοιπόν είναι για αυτόν που θέλει να έχει ψευτοεντούρο. Να βλέπει το ψηλό φτερό, να είναι το μηχανάκι ωραίο, να έχει το χωματερό λάστιχο, να έχει τον αετό που λέγαμε. Αυτά τα φτερά στα παλιά χρόνια τα λέγαμε αετούς. Δηλαδή όταν πηγαίναμε σε ένα μαγαζί και λέγαμε θέλω ένα αετό, εννοούσαμε το φτερό αυτό εδώ πέρα το πίσω το οποίο φεύγει έτσι. Λοιπόν, δηλαδή καθαρά θέμα εμφάνισης. Είναι καθαρά θέμα εμφάνισης. Και σου λέω ξεκάθαρα ότι εγώ, παραδείγματος χάρη, όταν οδήγησα αυτό το μηχανάκι που προφανώς τι να μου πούν τα 27 του άλογα και οι αναρτήσεις και αυτά που έχει, αλλά αισθάνθηκα μια εσωτερική χαρά. Δηλαδή το χάρηκα και ευτύχησα. Μου έφερε ευτυχία και χαρά. Ναι, γιατί έχει αυτή την αίσθηση του ψευτοεντούρο. Δηλαδή δεν είναι κάτι το ρετρό, δεν σε πάει δηλαδή στα 80's, σε πάει λίγο στα 80's, δηλαδή έχει ένα κάτι από Excel, κάτι από XR, κάτι από 80's, μέσα το από 90's, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια σύγχρονη μοτοσυκλέτα. Έχει το περιμετρικό της στο πλαίσιο, έχει τον υδρόψυχο κινητήρα, είναι σύγχρονο μηχανάκι, είναι ένα σύγχρονο ψευτοεντούρο. Και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που αγαπάνε τα ψευτοεντούρο. Ναι, και εμένα μου αρέσουν. Εσένα θα σου άρεσε αυτό το μηχανάκι? Πάρα πολύ. Και γενικά όταν με φαντάζομαι με κάτι το οποίο δεν το έχω οδηγήσει, φαντάζομαι αυτό, κάτι τέτοιο. Δηλαδή μου δίνει μια αίσθηση ελευθερίας. Αισθάνεσαι ελαφριά, αισθάνεσαι σπορ, αισθάνεσαι ότι μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα και να το ευχαριστήσεις πιο πολύ. Σου δίνει μια χαρά αυτό που λες. Δεν είναι σαν τα άλλα μηχανάκια αυτό το στυλ. Έχει αυτή την αίσθηση, δεν ξέρω. Θα το πω ξεκάθαρα. Σε ένα τέτοιο μηχανάκι, χωρίς να θέλω να υποβιβάσω σε καμία περίπτωση τον αμιγώς κινέζικο ανταγωνισμό, δηλαδή τα κινέζικα brand, γιατί όλα σήμερα τα μηχανάκια κινέζικα είναι, τα οποία εκτιμώ, δεν έχει να κάνει, έχει να κάνει με την αξία τους. Αυτό σου δίνει διαφορετικό look. Είσαι διαφορετικός. Το καβαλάς και είσαι στο δρόμο διαφορετικός. Οδηγάς ψευτοεντούρο. Και το ψευτοεντούρο, γι' αυτό υπάρχει σαν κατηγορία, πάντα έχει σκοπό να μιμηθεί το εντούρο και το motocross. Δηλαδή, έχεις έναν αέρα ότι κυκλοφοράς στο δρόμο ένα αγωνιστικό μηχανάκι. Και άμα είσαι και 20 χρονών και το σηκώσεις και μια σουζίτσα και του βάλεις και μια εξάπνιση να κάνει κρακ-κρακ-ρουκ, να πάρει και τα 2-3 λογάκια που του λείπουνε, γιατί του λείπουνε 2-3 λογάκια, αυτό είναι που θέλει. Ουσιαστικά αυτό το μηχανάκι, το μόνο σημείο που στερεί είναι ότι θα ήθελε 2-3 λογάκια. Άμα δηλαδή τα πάρει και τα 2-3 λογάκια του και πηγαίνει καντιλιασμένο κράπα, κρούπα, σε βλέπουνε και τα γκομενάκια, καθίζουν εδώ στην ορειβατική τη σέλα, βλέπετε τώρα πατητήρα εδώ πέρα, ορειβατικό. Αυτό βάζεις και τάλκ στα χέρια και στα πόδια για να ανέβεις απάνω. Λοιπόν, και έτσι γουστάρεις. Αυτό είναι. Προβάλλει δηλαδή ένα διαφορετικό look, μια διαφορετική ιδέα, μια διαφορετική προσέγγιση της μοτοσυκλέτας. Αυτό είναι αυτό το μηχανάκι και γι' αυτό το λόγο έχει λόγο ύπαρξης. Τώρα, αν κάποιος θα ήθελε το CRF ή το KLX, περιορέξω σκολοκυθόπιτα. Πάντως, αυτό προβάλλουνε. Ναι. Καλά τα λες. Είδες, είμαι καλοποιητής εγώ. Πώς τα λέω, μπράβο μου. Θες να συμπληρώσεις κάτι, Γεωργία? Τι να συμπληρώσω εγώ, να σου πω την αλήθεια, εμείς οι Έλληνες εδώ, όποτε βλέπουμε ένα τέτοιο λέμε ρόδα, τσάντα και κοπάνα, ξέρω εγώ, ή 80's. Έχει τον αέρα το ρόδα, τσάντα και κοπάνα. Τι μηχανάκι έχεις, ρόδα, τσάντα και κοπάνα, ξέρει ο άλλος τι είναι. Άμα είναι ρόδα, τσάντα και κοπάνα, κομμάτια να γίνει. Αυτό λοιπόν ήταν το Garage Episode αυτής της υπέροχης μοτοσυκλέτας. Από τον Ιωάννη πίσω από την κάμερα και από την Γεωργία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε. Ήταν τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show και μην ξεχάσετε να δείτε το review της μοτοσυκλέτας.